Γεια, είμαι η Άντζελα και από εδώ είναι η Ροζαλία Ζάβα. Είμαστε 13 χρονών, πάμε πρώτη γυμνασίου. Σήμερα... Πρώτον είμαστε από Βουλγαρία. Μπορεί να μην φαίνεται. Σήμερα θα κάνουμε το Charlie Challenge, όπως λέει στην περιγραφή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Αλλά πρώτα να πούμε τι έγινε σήμερα. Σήμερα έπεσα στη βροχή. Ναι, είχαμε πάει στο φαρμακείο, τέλος πάντων, να πάρουμε κάτι για τη γιαγιά που ήταν άρρωστη. Και μας άρχισε η βροχή και έπεσε και χτύπησε η ηλίθεια. Αλλά έπρεπε να ήσασταν μπροστά. Στα όνειρά τους. Πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο! Καλά πέντε! Ωραία. Λοιπόν, εμείς έχουμε ετοιμάσει εδώ το τέτοιο. Πρέπει να γράψετε no, yes, no. Άμα το γράψετε yes, no, είναι τότε απολύτως λάθος. Πρέπει να είναι yes, επειδή όταν βάλουμε τα μολύβια και όταν, για παράδειγμα, αυτό ισορροπήσει, άμα είναι εδώ και απαντήσει, θα πάει έτσι και θα πάει στα δύο yes. Δεν μπορεί να πάει έτσι στο yes και το no. Δηλαδή, καταλάβατε. Καταλάβατε. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, πού είναι το άλλο μολύβι? Μπροστά σου είναι. Ναι. Ωραία, για μαγικά. Ίσως να σβήσω λίγο τα φώτα. Μην τολμήσεις, δεν βλέπω. Λιγουνάκι, τόσο δά. Τόσο, φτάνει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πες το μολύβι μου, ηλίθεια. Τρομάρα. Επίσης έβαλα νύχια. Επίσης είμαι διαθέσιμη, είμαι ελεύθερη, που λέει ο λόγος γιατί τα έχω φτιάξει με ένα παιδί. Χτύψε με. Ωραία, βάζουμε τα μολυβιά. Τα μολυβάκια να ισορροπήσουν. Αν μπορέσω. Yes. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα λέμε 7 φορές Charlie, are you here. Κανονικά πρέπει να το λέμε 3, αλλά εμείς νομίζουμε πως είναι καλύτερα 7 για να έρθει σε εμάς, επειδή Θες να το πούμε 10 φορές. γράμματα. Όχι, επειδή έχουμε 7 και 7, 14, άρα θα το πούμε 14 φορές. Για να έρθει. Charlie, are you here? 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 Charlie, do you want to play? Charlie, do you want... Are you here? Ωραία. Πάμε να δούμε την απάντηση. Το μολύβι κουνήθηκε. Κουνήθηκε. Φαίνεται. Δεν νομίζω. Έπρεπε να το είχαμε πιάσει. Κουνήθηκε. Δεν το κουνήσαμε εμείς. Όχι, δεν γίνεται, επειδή πρέπει να αναδείξουμε πως είναι στα αλήθεια. Έλα άλλη μία, πάμε ξανά ρε. Αλλά αυτή τη φορά πρέπει να το πούμε 3 φορές, έτσι λέει ο κανόνας. Ισορρόπησε. Δες το. Ισορρόπησε το εσύ. Προσπαθώ, δεν είναι τόσο δύσκολο. Μα να μη σκάς και μην ξέχνας. Έτσι. Ωραία, τώρα Λάθος. άστο, ισορροπεί καλά. Μπορεί να το φτιάξει μόνος του άμα θέλει. Την πουτάνα μου. Όχι, μη λες. Πιπ, το ακούτε, πιπ. Στο εγώ να το ισορροπήσω επειδή το χάλασες. Μόνος του θα το φτιάξει άμα θέλει. Και άμα δεν ξέρει να φτιάχνει. Ξέρει, έχει τον τρόπο του εκείνος. Κοίτα, το χάλασες, μπράβο σου. Άστο. Ωραία, άστο, μη τολμήσεις. Ωραία, πάμε. Δεν χρειάζεται τώρα να πιάσουμε τα χέρια μας. Ωραία. Charlie, are you here? Charlie, are you here? Charlie, are you here?
Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie. Do you want to play? Charlie, Charlie, do you want to play? Charlie, Charlie, do you want to play? Charlie, Charlie, do you want to play? Νομίζω πως το θυμώσαμε. Τι πάμε και κάνουμε, παιδιά. Άμα είστε κάτω από, για παράδειγμα... Άμα είστε κάτω από 13, μην το κάνετε. Καλά, άμα είστε κάτω... μέχρι είναι 10. Από 10 μέχρι... Όχι, από 11 μέχρι πάνω. Είναι πολύ τρομακτικό. Ναι. Τον θυμώσαμε. Μην το λέμε. Κοιτάξτε εδώ το μολύβι. Κοιτάξτε. Πάντα. Ναι. Άμα το φωνάξουμε πάλι... Έπεσε. Το είδατε. Το είδατε. Παιδιά, θα πεθάνουμε εδώ μέσα. Μαμά! Καλά, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Ευχαριστούμε που σας άρεσε. Κάντε ένα... Στοιχειωμένο ακόμη. Κάντε ένα comment, ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μας. Άντζελα Ροζαλία Ζάβα. Και αυτό το βίντεο για σας. Πολλά φιλιά στην Κρήτη, Θεσσαλονίκη και σε όλα τα νησιά της Ελλάδας. Και στη Χαλκίδα, Και επίσης, θα χαρούμε πολύ να μας δώσετε το λογαριασμό σας, το κανάλι σας, για να σας... Subscribe, like, ναι, για να σας κάνουμε subscribe. Άμα σας άρεσε, άμα το μάξετε, ναι. Και πατήστε το καμπανάκι για να βλέπετε άμα κάνουμε νέα event. Πότε... Επίσης, γράψτε μας όπως σας είπα πριν, γράψτε μας το κανάλι σας για να σας βρούμε στο YouTube. Αυτά ήταν λοιπόν, γεια σας.